Μια γενική άποψη. Περίμενε. Πήγε. Σε πήρασαν, σε πήρασαν. Δεν είχε παιχνίδια, παιδί. Δεν ήθελα. Χαίρομαι, τραβάω πολύ ωραία. Θέλω να κάθομαι να βλέπουμε. Η Μαρία καρέραζε. Πού είναι καλέ? Εδώ είναι. Να σου δώσει τέρματα. Να τους με πιένει η ομπρέλα που είναι, μιλάει. Το δέρμα που είναι τέρματα πέφτει. Σιγά σιγά. Κάτσε Θοδώρα. Πού πάτε? Στην εκκλησία, σήμερα τι είναι? Σήμερα είναι η Παρασκευή. Και τι γιορτή έχουμε? Ωραία. Να σας βοήθειά σας. Ευχαριστώ επίσης. Άτε. Γεωργίας Θεοφιλίας, Μαρίας Μητρίου, Σοφίας Χαραλάμπου, Σοφίας Μαρίας Σοκράτη, Γεωργίας Χρήστου, Ιωάννου Ζωής Κωνσταντίνου Παρθένας Καλλιόπης, Ιωάννου Σαΐας Παναγιώτας Μαργαρίτης Παρθένας Παναγιώτας, Σταύρου Φωτσούλας και τον Τέκνο Κωνσταντίνου Γεωργίας Παναγιώτου Φωτεινής Δημητρίου Καλλιόπης και των Τέκνων, Ηλιάνας Μαργαρίτας Έλλης Κωνσταντίνου Λαζάρου Νικολάου, Προδρόμου Θεοδόρου Λευκό Θέας, Θεοδόρου Δέσποινας Γεωργίου Άννας, Θεοδόρου Αλεξάνδρας, Σοφίας Παναγιώτου Κυριακής Χαραλάμπου Ευστασίου Θεοδόρου Δημητρίου Κυριακής, Φανταζή Μαρία Ζωής Άννας Εκατερίνης, Νικολάου Άννας. Και ο Γιώργος ο Σιδηρόπουλος, μετά τη συζύγου του πρώην Μάκη και περιφερειάρχη του νομού Φλωρίνης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Νομάρχα, εδεσιμότατε, κύριοι διευθυντές, υπηρεσιακοί παράγοντες, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζω στο πρώτο πολιτιστικό διήμερο Αψάλου. Η βραδιά απόψε θα είναι αφιερωμένη στα 74 χρόνια, με τη συμπλήρωση των 74 ετών από τη γενοκτονία των Ποντίων. Ευχαριστώ. Κύριε Νομάρχη, εδεσιμότατε, κύριε Πρόεδρε της Κοινότητας Αψάλου, κύριε Προϊστάμενοι της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η σημερινή μας βραδιά είναι βραδιά μνήμης για τα 74 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή και είναι αφιερωμένη στους γέροντες και στις γερόνισσες αυτού του χωριού
που ήρθαν πρόσφυγες, οι πιο πολλοί μικρά παιδιά τότε, από τον Πόντο, τη Θράκη και τη Μικρά Ασία. 74 χρόνια συντηρώνουν φέτος, κυρίες και κύριοι, από τότε που 1.300.000 Έλληνες αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τις πατρίδες όπου γεννήθηκαν αυτοί και οι πρόγονοί τους, τις πατρίδες όπου μεγαλούργησε ο ελληνισμός επί σειρά αιώνων. Πόνο και δάκρυα στα μάτια φέρνουν οι μνήμες των χαμένων πατρίδων, αλλά αλυσμόνητων. Όχι μόνο σε αυτούς που έζησαν εκεί, αλλά και στους νεότερους Έλληνες. Δεν το χωράει ο ανθρώπινος νους. Άνθρωποι που από βραδείς κοιμήθηκαν οικοκυρέες στο σπίτι τους, με τον γιος τους, ξύπνησαν το πρωί και ήταν κυνηγημένοι από το ίδιο τους στο σπίτι, την ίδια τους την πατρίδα, με την ψυχή στο στόμα για να γλιτώσουν μόνο τη ζωή τους από το τουρκικό χέρι. Κυνηγημένοι κατέληξαν πρόσφυγες στη μητέρα Ελλάδα. Χιλιάδες είναι οι κυνηγροί που άφησαν τους τελευταίους στρατούς στο εσωτερικό της Τουρκίας, με πλοία έφυγαν από την Νικομίδια και το 22 βρέθηκαν πρόσφυγες σε διάφορα μέρη της Ελλάδας, όπως στην Καβάλα, στο Βόλο, στη Ζάκυνθο και σε πολλά άλλα. Στην Άψαλο έφτασαν το φθινόπωρο το 22. Οι πόντιοι του Ακ Δαγματέν και του Μπουλγάρ Ματέν κατάγονται από την Αργυρούπολη του Πόντου, την Κιουμουσχανέ όπως την έλεγαν στα τουρκικά, που σημαίνει τόπος Αργύρου. Μεγάλη κουλτούρα μέσα από τους πνευματικούς ανθρώπους, την παράδοση, τη μουσική, το τραγούδι, το χορό και τις διάφορες εκδηλώσεις της ζωής τους. Εμείς ετοιμάσαμε μια μικρή χοροδία που έμαθε 6 πολύ όμορφα παραδοσιακά τραγούδια. 2 του Πόντου, 2 της Θράκης και 2 της Μικράς Ασίας. Και είμαστε έτοιμοι να τα παρουσιάσουμε. Λοιπόν. Ένα, δύο, τρία. Ήταν όταν ήρθαν εδώ οι πρόσφυγες και τι αλλαγές έγιναν αργότερα. Ας το ακούσουμε λοιπόν τώρα. Άψαλος. Άψαλε όμορφο χωριό, ψαλμοποίηση κλίδα, που πριν σε κατοικούσανε Τούρκοι που δεν τους είδα. Άψαλε τραγουμάνιτσα, ερημοχώρη Τούρκων, που έμοιαζε σε ρήπια πεσμένα μέσα στο βούρκο. Άψαλε τώρα άλλαξες και έγινες ωραία, με τα νερά σου τα καλά, τα σπίτια τα ωραία. Εγέμισες με μαγαζιά, έχεις λαμπρό γραφείο, σχολείο καινούριο και ψηλό, βρυσούλες και ιατρείο. Με υψηλούς ανταμώνεσαι την ώρα που θα θέλεις, με όλα τα χωριά και τις πόλεις του νομού Πέλης. Στην Έδεσα και Φλόρινα, ακόμα για να ανέβεις, Θεσσαλονίκη για να πας, Αθήνα να κατέβεις. Έδρα σου έχει στο βορρά, την κοντινή Αριδαία, που σαν και σένα άλλαξε και έγινε ωραία.
γύρω σου χωριά σε καμαρώνουν, γιατί και με την έδεσα καινούρια σε ενώνει. Ο νέος δρόμος από ψηλά στους λόφους κατεβαίνει και στον παλιό δημόσιο τις κύτταρες μέσα μπαίνει. Είχε στενάκι τεκοβίλ, θηρίο ξακουσμένο, πλημμύρα το σταμάτησε και το έχει χαλασμένο. Ωραίο είσαι Άψαλε, τους πρόποδες των λόφων, ωραίο έχεις ουρανό, ορίζοντα και τόπο. Κανείς δεν θα σε χωριστεί, δεν θα σε λησμονήσει. Η Άψαλος η όμορφη, 1000 χρόνια να ζήσει. Κοίτα κορίτσια όμορφα, κοίτα.
γενική άποψη του χωριού, ένα μέρος φυσικά. Το μισό χωριό. Όχι ολόκληρο. Ορίστε. Πιο καθαρά δεν το δείχνει. Τώρα επειδή είναι αντιλιά απέναντι. Επειδή είναι. Η αντιλιά. Αντιλιά, ναι. Ο ήλιος δεν είναι από εκεί. Α, ναι. Το παιδί. Η τηλεόραση όμως θα είναι εντάξει. Καλό, Κάπου εδώ στην άκρη και το δικό μας σπίτι. Πάρε τη φρονταλίτσο! Εγώ παίρνω. Θα έχει ένα πονάκι θα έχει. Όχι, Μαρία! Όχι! Γαλλία. Καλό, άντε πάρε θέση. Έτσι να πάρει και το Σταύρο. Σταύρο θα δουλεύει. Το μίλησα σαν ήμουν ένα παιδάκι και προς πρώτο φίλησα την πρώτη μου αγάπη. Στη γη δε στεριώσα βουλιά και τέριαξα κοντά σου. Και κάποιους αγώνες. Έναν αγώνα ποδηλάτου με τη διαδρομή. Το πρώτο παιδί το οποίο ανέβηκε στο χρόνο 10 λεπτών ήταν ο Τζίμας ο Νικόλαος και ακολούθησαν με πολύ καλούς χρόνους και τα υπόλοιπα τα παιδιά. Τα παιδιά που πήραν μέρος στους αγώνες πήραν όλα από ένα μετάλλιο το οποίο από την κοινότητα Αψάλου, καθώς επίσης και οι τρεις πρώτοι δώρο ένα μπλουτζί παντελόνι από την Πολυτεχνία του κ. Φουλατσικλή. Επίσης
Μετά τον αγώνα ποδηλάτου έγινε και ένας αγώνας μπάσκετ στο συναυλί του Δημοτικού. Είστε πέι, είστε πέδιν πέι, εχολόσκασες μας. Πέι, εδώ θα πρέπει να φτάμε. Γάλαν, τυρίν και βούτορον, ασαπρόγατα τα κατσίκας και τα χτίνε, απαγορεύκοντα να τρώγουμε. Ούτε και το κρέας άτουνε. Γιατί καλέ, ραδιενέργειαν. Πανάγια, ραδιενέργειαν στο γάλαν, που ένα πέσο της Ίνδια και Ελλάδας. Μόσε και το θάμας, αυτό παντόεν. Με ακούσα το μάνα. Τα εφημερίδες είπα πολλά φορά στο τόσο, έφτανα το ατόσο. Άξον ραδιενέργεια πέσω της Ίνδια χτινή. Θεία Μαρτένα, κοσμητικά μηχανήματα μαθάνε μέρεν. Για τερίστια, το είναι της αμαγαζία. Χαζαλίες, σαμαλία επιάσταν, δύο σε παίρνει κι άλλο πολλά πράγματα. Τον ένας τον άλλο. Πούλη, ο κόσμος είναι πολλά αχμάξ. Αλλά εφόσον τα πράγματα είναι πολλά σοβαρά, γιατί θα πεις ναι για τα πράγματα. Όσα και να ψωνίσουν μερικοί έξυπνοι θαρούν, μπορούν να ζουν κι άλλο πολλά ασιάτς. Πούλη, μεσάν είναι ο κόσμος. Φεύγω θεία, πάω να ρεύω τη Μαρία και τον ήχο. Να λες αλλά να έφτανε γρήγορα. Και εσύ πέρα να πας γρήγορα στο σπίτι. Έξες Πούλη. Δεν μας πρήκησε ο Θεός με κανένα όπλο. Μόνο άρμα μας έδωσε. Πρέπει να... Δυστυχώς, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Είναι δυνατότεροι από εμάς. Και επειδή οι άνθρωποι είναι δυνατότεροι, θα τους αφήσουμε να μας κάνουν τρόπο. Θα ρίξουμε όλα τα κεφάλια μας κάτω, σαν να είμαστε πεθαμένα. Μπράβο, Καρυφαλιά, το βρήκες. Τότε θα τρομοκρατηθούν και θα αρχίσουν να διαμαρτύρουν τους κυβερνήτες τους. Αυτό το εργοστάσιο λένε, εξέφεραν η ραδιενέργεια, έπικανε το για ειρηνικούς σκοπούς. Να παράγουμε ηλεκτρικό ρεύμα και άλλο ωφέλιμα για τις ανθρώπους. Και από ένα λάθος, ανθρώπινο λάθος έντονο ή το κακό. Κάποιος ανεύθυνος έπαιγε το θάματο. Σπουδαίο πράγμα να είσαι προσεκτικός και υπεύθυνος στη δουλειά και στη ζωή. Και μάλιστα όταν στη δουλειά κρέμουν την άνθρωπο. Εγώ τώρα κύμινα του και μετά πενιντάρε ευνεφίζα τα κοτσόπα και σαν πετεινόλαλε ευνέφιζα τα κόρτσοπα αμάνα τώρα τις Ελλάδας πά και μπορώ να ευνεφίζω. Ας ένα χωρίον είμαι. Μάρτης. Κύριε συνήγορε, μην εμποδίσετε το μάρτυρα να καταθέσει. Τι να σας πω.
χορευτικό συγκρότημα Αψάλου, ο πρώτος χορός Κικ. Στο κάλεσμά μας. Θα ήταν επίσης παράληψη να μην ευχαριστήσω όλα τα παιδιά που εργάστηκαν εδώ επάνω επί 1,5 μήνα κάτω από αντίξωες καιρικές συνθήκες όσον αφορά τον καύσωνα. Υπόσχομαι, αν και δεν είμαι άνθρωπος που υπόσχομαι, ότι του χρόνου αυτό το μικρό θεατράκι θα μεγαλώσει. Σας ευχαριστώ. Την θερμή υποστήριξη που δείξατε αυτό το διήμερο και έχω να πω ένα πράγμα.